Καλησπέρα και κύριοι, είμαι το ένα ακόμα βίντεο για Minecraft και σήμερα παίζουμε survival games στο map Turbulence και ελπίζω να πάει καλά αυτό το game. Πάμε να πάρουμε chest στο spawn. Ωραίο πράγμα πήραμε. Στο tier 1 εκεί πέρα δεν έχει πάει κανείς. Ωραία αρχή. Θα μου δώσει και sword. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο route μας καλά εφοδιασμένοι. Λοιπόν πάμε από εδώ. Όχι, τι είναι αυτό? What? Όντως δεν το είχα δει αυτό. Anyway, πάρουμε εδώ πέρα το tier 2. Εδώ είναι, σε αυτό το δέντρο είναι. Ναι, να το tier 1 είναι. Οκ, δεν πειράζει. Υγεία, λάθη γίνονται. Πάμε να πάρουμε εδώ πέρα τουλάχιστον το tier 2. Αυτό είναι σίγουρα tier 2, το ξέρω, ναι. Γιατί έγινε ξαφνικά, είμαστε 13 άτομα. Λελ. Επιτέλους έπιασα και το jump καλά. Παίρνουμε και αυτό εδώ το tier 2. Yay. Δεν μου δώσει και τίποτα super, αλλά yay γιατί πήραμε το tier 2. Πετύχαμε στο να πάρουμε το tier 2. Πάμε να πάρουμε κι άλλο ένα tier 2 εκεί πέρα. Ήλθαν πως το Battle Lion τα tier 2 δεν είναι και κάτι super OP. Τουλάχιστον στα tier 2 που τυχαίνω εγώ μου τυχαίνω συνέχεια βλακίες. Δεν ξέρω αν είναι απλά ο Battle Lion στοχεύει εμένα. Πάντως συνέχεια βγαίνω με chain. Λοιπόν, έχω stick, δεν έχω stick, άρα πάμε πάνω. Με την ευχή μου να πάρουμε ένα stick και να κραφτάρουμε ένα iron sword. Βασικά και stick να μην έχει. Λογικά δεν θα έχει γιατί είναι tier 2. Αλλά έχει πολλά tier 1s εδώ πέρα, άρα κάτι θα βρούμε. Ωραία, επιτέλους ένα καλό tier 2. Πάμε τώρα να πέσω στο νερό, πέφτω. Μπορώ να κάνω parkour να πέσω στο νερό. Nice. Μπράβο. Λοιπόν, topic σήμερα έχουμε καταρχάς το ότι δεν ξέρω εσείς που... tier 2 ήταν αυτό, ναι, sorry, το έχω ξεχάσει. Ακολουθούν διάφορα νέα πράγματα στο κανάλι όσον αφορά designs και ήδη έχω επικοινωνήσει με έναν μικρό designer να αλλάξουμε λίγο το intro μας, γιατί όχι πως αυτό είναι κακό, μ' αρέσει και αυτό που έχουμε και αυτό που είχαμε που μου είχε φτιάξει ο Τζέο το πιο παλιό. Γενικά μ' αρέσουν τα intros που έχω μέχρι τώρα, που έχω λάβει μέχρι τώρα, αλλά θέλω να φρεσκάρω λίγο το κανάλι, να αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Και αυτό που θα μου δώσουν τώρα, το που θα πάρω, θα είναι το σταθερό, θα μείνει. Σκέφτομαι κάτι σε Minecraft Animation. So ναι. Τώρα τι να φτιάξουμε? Ένα iron sword. Ναι, iron sword και ένα flint and steel. Τέλεια. Να φτιάξω και arrows. Δεν έχουμε φέδες. Anyway, λοιπόν, πάμε τώρα. Δεν είμαι και πολύ stacked, αλλά κάτι θα κάνουμε. Είμαστε 5 άτομα, δηλαδή ένα να σκοτώσω ή να σκοτωθεί, τέλος πάντων πάμε deathmatch, πράγμα που δεν είναι και πολύ καλό. Λίγο πως το Battle Lion, από ό,τι έχω καταλάβει, το να παίρνεις route είναι λίγο fail, με την έννοια ότι δεν σου δίνει τόσο OP items. Επιτέλους πάτησα το κουμπί και πας deathmatch πολύ πιο νωρίς από όσο περίμενες και έτσι δεν έχεις προλάβει να πάρεις τίποτα. Άρα ναι, όσους έχετε λοιπόν καλό killing spree, δηλαδή μπορείτε να πάρετε πολλά kills μαζεμένα, ξέρω εγώ είστε καλύτεροι στο PvP από μένα, απλά δοκιμάστε το, γιατί όπως βλέπετε πάμε ήδη spawn και εγώ είμαι έτσι και αυτοί θα είναι ήδη full iron γιατί απλά παίζαν PvP και πήραν όλα τα καλά πράγματα. Πήγε στο spawn. Τώρα εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να πάω spawn και αν προλάβω να σκάσω damage σε κάποιον ή ξέρω εγώ να βρω items κάτω, μπορεί, ναι. Αλλά και πάλι πάμε λίγο στο spawn, μπας και προλάβω να κάνω τίποτα. Όχι. Λοιπόν, έχουμε ένα full gold εδώ πέρα δίπλα που δεν είναι και πολύ stacked. Εντάξει, δεν θέλω να χαλάσω τα ρόζ μου από τώρα, πως να δεν βλέπω και τους άλλους. Οι άλλοι φοβάμαι θα είναι πιο πολύ stacked από μένα. Είναι και αυτός εδώ. Σοφά.
κακό. Είμαι πολύ low για να μπω σε fight τώρα. Έλα πάμε team. Πώς φέλαρε αυτό το άρο? Αυτός μάλλον δεν θέλει team. Απλά ήθελε λίγο να ζήσει παραπάνω. Άρα ναι, λοιπόν, είναι λίγο intense αυτό το fight. Φύγε μακριά μου. 2 bow shots. Είναι όντως intense το fight. Πέτυχα τον έναν. Δεν θέλουν να μπουν σε fight αυτοί. Ξέρω τι να κάνω τώρα βασικά. Έχει πάρα πολλές επιλογές, μπράβο σου. Μπράβο, αυτός πεθαίνει φαίνεται. Αυτός πρέπει να πεθαίνει τώρα. Άρα πάμε για ένα V1. Ναι, αυτός έχει πάρει ό,τι ενδιαφέρον να ήταν, έχει αυτός. Πάμε. Έλα. Ναι, GG. Κέρδισα. Πρέπει να είναι η χιλιοστή προσπάθεια που κάνω. Είμαι εδώ από τις 6 και έχει πάει 7 και 20. Νιώθω πάρα πολύ, είμαι πολύ περήφανος για τον εαυτό μου. Κατάφερα να κερδίσω τη χιλιοστή προσπάθεια σε World Games. Ηθικό δίδαγμα: ποτέ μην κάνετε σε World Games alone όταν βλέπετε ότι σας παίρνει πάνω από μία ώρα. Η θερμοβαθμοί Κελσίου εδώ πέρα έχουν φτάσει στους 30 βαθμούς βασικά, ναι, 30 έχει. Και έχω υδρώσει ολόκληρος. Ελπίζω τουλάχιστον να το απολαύσατε, γιατί εγώ κουράστηκα, αυτό είχε πολύ κόπο. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like, subscribe στο κανάλι μου, βλέπετε και τα υπόλοιπα. Έχουμε κοινωνικά δίκτυα από κάτω, ακολουθούν πολλές αλλαγές, ευχαριστώ τον GR Photos για το νέο avatar και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!